Εντάξει. Για να δούμε λοιπόν. Πιο δυνατά λίγο, κύριε Χριστακόπουλε, τη φωνή σας. Να δούμε τι θα πούμε σήμερα, έτσι. Καταρχήν έχετε πάρει ως project εργασία, έτσι, το ποδήλατο. Ερευνητική εργασία. Ερευνητική εργασία. Εντάξει, ναι, χάνουμε τα νοήματα. Σωστά. Λοιπόν, για να μπορέσουμε όμως να κατανοήσουμε την λειτουργία του ποδηλάτου και όλα αυτά τα πράγματα που είδατε και θα δείτε ή που έχετε βρει στο διαδίκτυο, θα πρέπει να δούμε μερικά πράγματα από άποψη φυσικής. Γιατί πίσω από αυτά κρύβεται αρκετή φυσική. Ένα πρώτο ερώτημα που θα ήθελα είναι να μου πείτε, όταν κάνετε ποδήλατο, ποια δύναμη σας πάει μπροστά? Το ποδήλατο παίρνετε πάνω, πατάτε τα πετάλια και φεύγετε, έτσι. Ποια δύναμη σας προχωράει το ποδήλατο για εσάς? Κινητική. Ορίστε. Κινητική. Η κινητική δύναμη. Μάλιστα. Εσύ τι λες? Και η δυναμική. Και Η δυναμική. η κινητική δύναμη και η δυναμική δύναμη. Μάλιστα.